Ξεκινάω πολύ νωρίς, όπως βλέπετε, είναι ακόμα νύχτα γιατί με περιμένει πολλή δουλειά στο βουνό και αυτή τη φορά θα έχω μόνο το μικρό ηλεκτρικό αλυσοπρίνο της Makita με 25 εκατοστά λάμα, καθώς το βενζινοκίνητο που έχω είναι για επισκευή και τη δουλειά όλη θα την βγάλει το μικρό Makita μπαταρίας. Υπάρχει πολλοί κόσμος που δεν θέλει ούτε να ακούει για ηλεκτρικά αλυσοπρίωνα. Εγώ δεν θα διαφωνήσω μαζί τους, γιατί κάπου μειονεκτούν τα ηλεκτρικά, αλλά και κάπου αλλού υπερτερούν των βενζινοκίνητων. Πριν ξεκινήσω να δουλεύω με το αλυσοπρίωνο, γεμίζω με λάδι το δοχείο για να είμαι σίγουρος πως θα λιπαίνεται σωστά η αλυσίδα και η λάμα. Το εργαλείο αυτό είναι στην κατοχή μου περίπου 1,5 χρόνο και έχω κόψει αρκετά καυσόξυλα και μερικές παλέτες. Η αλυσίδα του δεν έχει αλαφεί ούτε έχει ανακονιστεί ποτέ και είναι λογικό να μην κόβει τόσο καλά όπως όταν ήταν καινούριο, αλλά παρόλα αυτά δεν με έχει απογοητεύσει ποτέ μέχρι τώρα και κόβει αρκετά καλά για την χρήση που του έχω κάνει. Σήμερα θα δούμε το μικρό αυτό αλυσοπρίωνο να κόβει μερικά μεγάλα ξύλα για ένα κλαδευτικό πριόνι σαν και αυτό, αλλά και μερικά ακόμα πλάνα με φόρτωμα στο τρέιλερ και λίγο κουβάλιμα μέσα από μονοπάτια, καθώς και τη φόρτιση των μπαταριών του με το σταθμό φόρτισης που έχω κατασκευάσει μόνος μου. Οι απαιτήσεις σε ρεύμα για να κόψει αυτά τα μεγάλα για το μέγεθος του ξύλα είναι μεγάλες, οπότε για να μην ξεμείνω από μπαταρία πήρα μαζί μου το σταθμό φόρτισης που έχω κατασκευάσει μόνος μου. Για όποιον ενδιαφέρεται για την κατασκευή του σταθμού φόρτισης, έχω βάλει το σύνδεσμο με το βίντεο της κατασκευής του στην περιγραφή του βίντεο. Πάμε να δούμε τώρα λίγο από τα ξύλα που έκοψα με διάμετρο περίπου από 15 έως 20 εκατοστά.
λες τώρα? Για να μην γίνει κουραστικό το βίντεο, το φόρτωμα των ξύλων θα το δείτε σε γρήγορη κίνηση, με τα περισσότερα να είναι έτοιμα κομμένα από το μικρό πολύστροφο Makita. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο και τα λέμε στο επόμενο. Να είστε όλοι καλά.